Σήμερα τηλεφώνησα στη δουλειά και είπα ότι είμαι άρρωστος γιατί πονούσε το στομάχι μου. Έτσι, αποφάσισα να ξεκινήσω αυτό το podcast. Δουλεύω στον χώρο των υπολογιστών εδώ και πολύ καιρό. Όταν πουλούσα ψηφιακές κάμερες σε ένα κατάστημα υπολογιστών στην Ακιχαμπάρα, το λειτουργικό σύστημα ήταν τα Windows 95. Ήταν η εποχή που τα modem έκαναν εκείνον τον χαρακτηριστικό, τσιριχτό ήχο όταν συνδέονταν. 30 χρόνια πέρασαν από τότε. ADSL, οπτικές ίνες, Wi-Fi, Cloud, κινητά, Wearables και τώρα, η τεχνητή νοημοσύνη, AI. Τώρα, δημιουργώ αυτό το βίντεο μαζί με την AI. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα συνέβαινε κάτι τέτοιο. Λένε ότι οι άνθρωποι θα χάσουν τις δουλειές τους εξαιτίας της AI. Λένε ότι θα ζούμε με ένα κρατικό επίδομα που ονομάζεται Παγκόσμιο Βασικό Εισόδημα. Δεν χρειάζεται να δουλεύουμε και παίρνουμε χρήματα. Αυτό ακούγεται σαν πολύ καλή συμφωνία. Ποιο είναι ακριβώς το πρόβλημα με αυτό? Το ενδιαφέρον είναι ότι οι άνθρωποι άρχισαν να λένε πως ίσως εξαφανιστεί και το ίδιο το χρήμα. Αν τα ανθρωποειδή ρομπότ κάνουν όλες τις δουλειές, δεν θα υπάρχει εργατικό κόστος. Αυτά τα ανθρωποειδή θα κατασκευάζονται από άλλα ανθρωποειδή. Ακόμα και τα υλικά θα συλλέγονται από αυτά. Ως αποτέλεσμα, οι τιμές θα πέσουν και, τελικά, λένε ότι το κόστος για τα πάντα θα γίνει 0. Φανταστείτε το! Τα διαγράμματα των μετοχών και των συναλλαγματικών ισοτιμιών να σταματούν, σαν την ευθεία γραμμή στο καρδιογράφημα μιας καρδιάς που σταμάτησε. Πιστεύω ότι αυτό σημαίνει το τέλος της οικονομικής ανισότητας. Και αυτή είναι μια ωραία ιστορία. Οι φτωχοί δεν θα χρειάζεται να ζηλεύουν τους πλούσιους. Οι πλούσιοι δεν θα αγχώνονται μήπως χάσουν λεφτά στο χρηματιστήριο. Ένας κόσμος όπου η ανθρωπότητα απελευθερώνεται από τη δουλεία της εργασίας και όλοι ζουν ισότιμα. Πιστεύω ότι αυτό είναι το μέλλον της ανθρωπότητας. Ας αλλάξουμε λίγο θέμα. Πρόσφατα, ακούγονται ειδήσεις ότι η ιατρική πρόοδος μπορεί να νικήσει τα γυρατιά. Με άλλα λόγια, η αιώνια ζωή μπορεί να γίνει δυνατή. Λένε ότι στη γενιά των εγγονιών μας, η έννοια του προσδόκιμου ζωής θα εξαφανιστεί. Όχι δουλειά, όχι χρήματα και όχι θάνατος. Αυτό είναι το μέλλον της ανθρωπότητας. Και εμείς στεκόμαστε ακριβώς στο κατόφλι του.